Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο Arts Art The Ranch. Είμαι ο Βασίλης Γουρτένας και παρέα εδώ με την Τζόση θα σας δείξουμε το τελευταίο μας βίντεο που είναι το Liberty. Στα προηγούμενα μας βίντεο σας έχουμε δείξει ένα-ένα όλα τα βήματα πώς να φτάσετε σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα, ξεκινώντας μία-μία τις ασκήσεις και καλά θα είναι να τις κάνετε και εσείς με τη σειρά που σας τις δείχνουμε για να έχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα το οποίο θα θέλετε αργότερα. Και πιστεύω ότι ολονών μας το επιθυμητό αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουμε είναι να έχουμε μια πολύ καλή και χαλαρή και ήρεμη σχέση με το άλογό μας. Γιατί όταν είναι αυτό ήρεμο, έτσι μας περνάει και εμάς την ηρεμία του και μπορούμε και να απολαύσουμε όλη αυτή τη δραστηριότητα την οποία θέλουμε να κάνουμε μαζί του. Εκτός από αυτό, εάν θέλουμε να μάθουμε και κάτι καινούργιο στο άλογο, μπορούμε να το δείξουμε και να το μάθει μόνο σε κατάσταση ηρεμίας. Όταν το άλογο είναι σε κατάσταση αντίδρασης, δύσκολα να μπορέσει να καταλάβει τι του ζητάτε και να το κάνει. Γι' αυτό τις περισσότερες φορές που έχουμε άσχημα αποτελέσματα, είναι επειδή το άλογο δεν καταλαβαίνει τι του ζητάμε. Με όλα αυτά τα βήματα τα οποία σας έχουμε δείξει, είναι η αρχή για να μπορείτε να δείχνετε στο άλογο σας πράγματα, να τα καταλαβαίνει και να μπορεί να τα εκτελεί. Σας δείξαμε πώς γίνεται με το καπίστρι, σας δείξαμε πώς γίνεται με το λάσο. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς κάνουμε όλες αυτές τις ασκήσεις στο ελεύθερο. Τα εργαλεία τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα είναι μόνο το μαστίγιο. Η πρώτη μας άσκηση που κάνουμε με την Τζόση είναι τα δύο μάτια. Τα δύο μάτια το κάνουμε για να κερδίσουμε την προσοχή του αλόγου, όπως έχουμε εξηγήσει. Και τώρα πάλι εγώ θα ξεκινήσω όλα τα βήματα από το 0 μέχρι και το τελευταίο βίντεο για να δείτε ένα-ένα τα βήματα με τη σειρά στο ελεύθερο. Και ξεκινάμε. Οπότε ξεκινάω με τα δύο μάτια με την Τζόση. Θέλω οπουδήποτε και να είμαι το άλογο να με κοιτάζει. Πολλές φορές τι γίνεται, η Τζόση γνωρίζει την άσκηση και το κάνει πριν από εμένα, πριν να της το ζητήσω. Οπότε εγώ τι πρέπει να κάνω, να την διορθώσω. Δεν θέλουμε το άλογο να αποφασίζει για εμάς, θέλουμε εμείς να αποφασίζουμε για το άλογο. Ωραία. Και ο λόγος είναι γιατί άμα το άλογο πάρει μία απόφαση, να εκτελέσει μία άσκηση πριν να του τη ζητήσουμε, θα κάνει και δεύτερη άσκηση. Θα κάνει και τρίτη, θα κάνει και τέταρτη και στο τέλος εμείς δεν θα προλαβαίνουμε να αποφασίζουμε για κάτι. Θέλω να στρίψει, πάμε μια βόλτα ας πούμε στο βουνό και το άλογο δεν θέλει να φύγει από το στάβλο. Το έχει αποφασίσει, δεν του το ζητήσαμε. Οπότε βήμα-βήμα, εάν δεν διορθώνουμε το άλογο, ξεκινάνε και μεγαλώνουν τα προβλήματα της σχέσης μας. Γι' αυτό και εμείς τι κάνουμε, κάθε φορά που το άλογο κάνει κάτι χωρίς να του το ζητήσουμε, πρέπει να το διορθώσουμε. Ωραία. Όπως είδατε, κάναμε τα δύο μάτια παρέα με την Τζόση και τώρα το αμέσως επόμενο βήμα είναι να πάει βήμα πίσω. Ωραία. Τι ξεκινάω. Μπράβο. Επιβραβεύουμε την πιο μικρή προσπάθεια. Πάμε ακόμα ένα βήμα πίσω. Μπράβο. Βλέπετε ότι κάθε φορά πριν από κάθε εντολή κάνω ένα κλικ προειδοποιητικό. Το κλικ είναι για να εστιάσω την προσοχή του αλόγου σε μένα. Ωραία. Μπράβο. Ξανά. Μπράβο. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Μπράβο. Είδατε πόσες φορές σε μία άσκηση, σε ένα βήμα του αλόγου, πόσες φορές είπα μπράβο. Αυτό πρέπει να το κάνουμε κάθε φορά. Κάθε φορά πρέπει να επιβραβεύουμε το άλογο για κάθε τι που το ζητάμε. Ωραία. Τώρα ξαναεπιστρέφω εγώ στη θέση μου, εκεί που ήμουν και θα ζητήσω από την Τζόση να έρθει προς τα μπροστά. Έλα. Ένα βηματάκι. Μπράβο. Μπράβο. Ακόμα ένα. Μπράβο. Όχι, εκεί. Θέλω δύο μάτια. Σε κάθε τελείωμα βλέπετε, ενώ το ξέρει τι ζητάω, πρέπει να την διορθώσω γιατί παίρνει αποφάσεις. Και την ξαναλέω. Έλα εδώ. Ένα βήμα. Έλα. Έλα. Τώρα σκέφτεται τι πρέπει να κάνει. Μπράβο. Με το που σκέφτεται το λάθος της, πρέπει να καταλάβει από μόνη της και να διορθώσει το λάθος. Οπότε τι κάνουμε, αφήνουμε λίγο χρόνο το άλογο να καταλάβει. Δεν αυξάνουμε την πίεση όσο το άλογο σκέφτεται, δίνουμε χρόνο. Παραμένουμε σταθεροί και δίνουμε χρόνο. Και το αποτέλεσμα είναι να εκτελέσει το άλογο. Εάν το άλογο εκείνη την ώρα αντιδράσει και πάει να φύγει,
τότε εμείς πρέπει να μείνουμε πάλι σταθεροί και σιγά σιγά να αυξήσουμε την πίεση. Ωραία, πρέπει να το ξαναζητήσω εγώ να μου κάνει ακόμα ένα βήμα. Εδώ, εδώ. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Τώρα, το επόμενο μας βήμα είναι τα καπούλια. Και όπως έχουμε πει, έχουμε δύο άλογα, έτσι. Ξεκινάω εγώ από την αριστερή πλευρά της Τζόση, να τη ζητήσω τα καπούλια. Λάθος. Είδατε, βιάστηκα. Το επόμενο μας βήμα, από τα μετά τα μπροστά και τα πίσω, είναι ευαισθητοποίηση από ευαισθητοποίηση. Για να την ξαναδιορθώσω να φτάσω εκεί που ήμασταν λίγο, σε εκείνη τη θέση. Πολύ ωραία. Και τι κάνω εγώ τώρα, από τη στιγμή που το εργαλείο το οποίο κρατάμε είναι το μαστίγιο, πρέπει το άλογο να μάθει να μην φοβάται τα εργαλεία μας στο ελεύθερο. Και όπως έχουμε πει, έχουμε δύο άλογα. Ωραία. Έχουμε το ένα το άλογο και χαϊδεύω. Μπράβο. Θα πάω και από την άλλη της μεριά. Μπράβο. Και βραβεύω και από εδώ. Μετά μπαίνω μπροστά της και κάνουμε και τις δύο πλευρές. Μια τη μία, μια την άλλη. Μια τη μία, μια την άλλη. Μπράβο. Σε αυτό μπορούμε να κάνουμε και παιχνιδάκια. Να χαϊδεύω εγώ την Τζόση και να κάνουμε ολόκληρο κύκλο. Μπορώ να είμαι από πίσω της αφού το έχει μάθει πλέον. Ωραία. Ευαισθητοποίησαμε, ευαισθητοποίηση. Μετά από αυτή την άσκηση έχουμε τα καπούλια. Οπότε εγώ καθώς είμαι εδώ, επιστρέφω στη θέση μου, εκεί που ξεκινήσαμε και τώρα θα ζητήσω τα καπούλια. Μπράβο. Ξανά. Έκανε μισό βηματάκι μπροστά. Πρέπει να το διορθώσω και πρέπει να σταματήσουμε σωστά. Εκεί. Μπράβο. Μπράβο. Ακόμα ένα. Μπράβο. Βλέπετε, το κέντρο του άξονα της τώρα είναι το μπροστά του αριστερό. Τώρα θα είναι το μπροστά του δεξί της. Πάμε από την άλλη μεριά. Χαϊδεύουμε. Και ξεκινάω την άσκηση. Μπράβο. Στο τελείωμα της άσκησης θέλουμε δύο μάτια και ένα αίσιο άλογο. Και ξανασυνεχίζω. Μπράβο. Όπως είδατε, το κέντρο του άξονα, όπως είπαμε, δεν κουνήθηκε. Μπράβο. Μετά από τα καπούλια έχουμε τους ώμους. Ωραία. Ξεκινάω, χαϊδεύω πάλι τ' άλογο, είμαι ανάμεσα από τον ώμο και το κεφάλι και ζητάω ώμο. Μπράβο. Πάμε ξανά. Μπράβο. Τώρα πάμε και από την άλλη της πλευρά. Όλα τα άλογα έχουν μία καλή πλευρά και μία κακή πλευρά. Αυτό όμως τι είναι, αυτό είναι ένα challenge για εμάς. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να βρούμε την πλευρά η οποία είναι κακή, σε εισαγωγικά, και να την δουλέψουμε παραπάνω. Αυτό σημαίνει κακή πλευρά, ότι τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να αφιερώσουμε λίγο χρόνο παραπάνω και να μπορέσουμε και να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Αυτή η πλευρά συνήθως πάντα θέλει λίγο παραπάνω δουλειά. Μπράβο. Μετά τους ώμους έχουμε τη σειραγώγηση. Ωραία. Κάθομαι εγώ λοιπόν στο κέντρο του άξονα και θα ζητήσω από την Τζόση να ξεκινήσει να πηγαίνει σειραγωγία γύρω-γύρω από μένα. Δεν μας ενδιαφέρει η ταχύτητα την οποία πηγαίνει το άλογο, μας ενδιαφέρει απλά να πηγαίνει στην κατεύθυνση την οποία δείχνουμε. Όπως έχουμε πει, θέλουμε το άλογο να κάνει μερικούς κύκλους γύρω μας για να μάθει ότι είναι η άσκηση αυτή. Και το πρώτο πράγμα που σταματάμε το άλογο είναι με τα καπούλια. Και εγώ θα ζητήσω τώρα από την Τζόση τα καπούλια της. Και σταματάει η Τζόση και με κοιτάζει ευθεία. Όπως έχουμε πει, βλέπετε με βάζει από την άλλη μεριά, θέλω να την διορθώσω. Από εδώ μεριά κάναμε, από εδώ μεριά πρέπει να τη χαϊδέψω. Όπως έχουμε πει, στη σειραγώγηση, το άλογο όταν το ζητάμε να κάνει καπούλια, μπορεί να κάνει κάποια βήματα προς τα εμάς. Για να μπορέσει με τη φόρα που έχει να έρθει προς το κέντρο και να κοιτάξει εμάς με δύο μάτια. Ωραία, τώρα θα πάμε και από την άλλη πλευρά της Τζόση. Τζόση, αριστερότροφα τώρα. Μπράβο. Με το που ξεκινάει, εγώ λέω μπράβο. Εδώ κοντά. Γιατί εδώ κοντά, Τζόση, είναι μεγάλος ο χώρος, αλλά θέλουμε εδώ κοντά μας. Έλα εδώ. Έτσι, μπράβο, πιο κοντά σε εμάς. Μπράβο. Εδώ. Εδώ πέρα, μπράβο. Μπράβο.
Συνήθως εκμεταλλευόμαστε όλο τον χώρο στο ελεύθερο εμείς. Απλά τώρα λόγω του ότι οι κάμερες δεν μπορούν να τον δείξουν όλο τον χώρο, θα την πιέζω εγώ λίγο και θα την κάνω και καπούλια τώρα για να δείξουμε την επόμενη άσκηση. Λίγο ακόμα εκεί. Θέλω ένα ίσιο άλογο να με κοιτάζει ευθεία. Ωραία. Και χαϊδεύουμε αυτή την πλευρά την οποία πιέζαμε. Ξεκίνησα όπως είδατε από το κέντρο του άξονα που ήμουνα. Σήκωσα το μαστίγιο να τη χαϊδέψω το λαιμό της, ούτως ώστε να μην την αφήσω να με γυρίσει από την άλλη πλευρά. Τη χαϊδεύω και με το χέρι μου πάμε παντού σε όλο το σώμα και ξαναεπιστρέφουμε πίσω στη θέση μας. Μετά τη σειραγώγηση με τα καπούλια έχουμε σειραγώγηση και wow. Το wow είναι καλά να το συνδυάσει το άλογο με συγκεκριμένη εντολή που είναι η ακινητοποίηση. Δηλαδή, ό,τι και να συμβεί, με το που πούμε εμείς τη λέξη wow, θα πρέπει το άλογο γκράου να σταματήσει απότομα. Δηλαδή, είναι σαν ένα φρένο εκτάκτου ανάγκης, απλά είναι φωνητική εντολή. Ωραία. Και ξεκινάμε, δείχνουμε στην Τζόση την κατεύθυνση. Μπράβο. Πάμε. Βλέπετε ότι με το που ξεκίνησε το άλογο και έστριψε απλά το λαιμό της, εγώ πάλι την επιβράβευσα. Γιατί το άλογο κατάλαβε και ξεκίνησε στην κατεύθυνση την οποία ζητούσα. Έστω ο λαιμός της είναι στο τιμόνι της. Δηλαδή έδειξε κατεύθυνση προς τα που θα πάει. Και σταματάμε με wow. Στο wow το άλογο πρέπει να μείνει επάνω στη διαδρομή του και να κινητοποιηθεί. Δεν θέλουμε εκείνη την ώρα καπούλια και να μας κοιτάξει. Θέλουμε όπως πηγαίνει, γκράου τα πόδια κάτω. Και επιβραβεύω. Μπράβο. Ξαναεπιστρέφω στη θέση μου και τώρα θα τη ζητήσω να ξεκινήσει περπάτημα και να αλλάξουμε κατεύθυνση. Ωραία. Μπράβο. Περπατάμε. Πολύ ωραία. Δεν με ενδιαφέρει ταχύτητα. Όσο πιο αργά πάμε, τόσο πιο γρήγορα φτάνουμε εκεί που θέλουμε. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Εδώ κοντά μας. Παρέα. Μπράβο. Και έχουμε πει ότι στην αρχή εκμεταλλευόμαστε πάντα το φράχτη. Ωραία. Και θα την ξανασταματήσουμε. Wow. Μπράβο. Βλέπετε έχει μείνει πάνω στη διαδρομή της και εγώ την επιβραβεύω για την ακινητοποίηση. Μπράβο. Μπράβο. Good girl. Επιστρέφω τώρα στη θέση μου για να ξεκινήσουμε να κάνουμε εκεί τις αλλαγές κατεύθυνσης. Τις αλλαγές κατεύθυνσης θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς τις κάνουμε για να σας είναι πιο εύκολο να τις κάνετε. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω, δείχνω κατεύθυνση. Με το που δείχνω κατεύθυνση, τι κάνω, δείχνω τα καπούλια της Τζόση. Οπότε γυρνάει, με κοιτάει το άλογο, την δείχνω αλλαγή κατεύθυνσης, πάει, θα ξαναγάνω εγώ καπούλια. Ξαναγυρνάει, με κοιτάει, ξαναδείχνω εγώ κατεύθυνση. Μπράβο Τζόση, με το που προχωρήσει λίγο, ξανακάνω εγώ καπούλια. Γυρνάει, με κοιτάει και με το που αλλάξει κατεύθυνση θα τη ζητήσω να έρθει δίπλα μου. Μπράβο, μπράβο. Και την επιβραβεύουμε. Και με το που ξεκάναμε αλλαγή κατεύθυνσης και την είπαμε να έρθει και δίπλα μας, έχουμε και το επόμενο βήμα που είναι η ρηταγώγηση. Δηλαδή να περπατάμε και το άλογο να είναι δίπλα μας. Μπράβο. Μπράβο. Αυτά είναι τα αποτελέσματα από όλες αυτές τις ασκήσεις τις οποίες σας έχουμε δείξει βήμα-βήμα. Και όπως βλέπετε, και εγώ δεν παρασύρωμαι να πηδήξω κάποια άσκηση και να μην την κάνω. Είναι καλό αυτές τις ασκήσεις να τις κάνουμε βήμα-βήμα. Στα άλογα, ειδικά στην αρχή της εκπαίδευσής τους, τα αρέσει η σειρά. Δηλαδή θα πρέπει να μάθουμε το α, μετά το β, μετά το γ. Είναι μια καλή συνήθεια για εμάς, για να μπορέσουμε να διδάξουμε και το άλογο και οποιοδήποτε άλογο βήμα-βήμα τις ασκήσεις. Όλο το αλφάβητο. Από εκεί και ύστερα, ό,τι και να ζητήσουμε εμείς από το άλογο θα του είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνει. Και όπως έχουμε πει, μετά τη ρηταγώγηση έχουμε και το ένα ενίο. Το φρένο εκτάκτου ανάγκης. Γιατί έχουμε το κάνει από την άλλη μεριά της, γιατί το ξέρει, αλλά δεν της το ζήτησα. Οπότε εγώ τι κάνω, την διορθώνω. Μπράβο. Τώρα θα πάω από την άλλη μεριά για να της το ζητήσω και από την άλλη μεριά. Ωραία.
Γιατί χρησιμοποιούμε το ένα ηνίο, έχουμε εξηγήσει ότι είναι το φρένο εκτάκτου ανάγκης. Επειδή τα άλογα δεν μπορούν να σκέφτονται δύο πράγματα συγχρόνως, σκέφτονται μόνο ένα, σε περίπτωση που τρομάξει κάτι από τη δεξιά της πλευρά και το άλογο πάει να αντιδράσει, γιατί όπως έχουμε πει είναι ένα αντιδραστικό άλογο, εμείς τι κάνουμε, το παίρνουμε και το φυλακίζουμε εδώ μέσα σε εισαγωγικά, ούτως ώστε τι γίνεται στο μυαλό του, το μυαλό του ξεχνάει το πρόβλημα και ξεκινάει και δουλεύει. Ωραία. Και μετά από αυτές τις ασκήσεις έχουμε και τον άτλαντα να δουλέψουμε, εδώ, μπράβο, που δουλεύουμε επάνω εδώ το επόμενο μέρος του σώματος του αλόγου. Στο ελεύθερο αυτά είναι όλα τα βήματα τα οποία ξεκινάμε. Ξεκινήσαμε και είναι το αποτέλεσμα. Βήμα-βήμα, εάν κάνετε όλες αυτές τις ασκήσεις τις οποίες σας έχουμε δείξει, είμαι σίγουρος για το αποτέλεσμα, αρκεί να υπάρχει σταθερότητα στα βήματά σας και αν δείτε ότι κάποιο βήμα δεν σας βγαίνει καλά, ας πούμε δεν κάναμε καλά τους ώμους, να ξέρετε ότι σημαίνει ότι δεν τελειοποιήσατε τα καπούλια. Οπότε τι γίνεται, όταν ένα βήμα δεν σας βγαίνει καλά, θα πρέπει να πηγαίνετε πίσω και να κάνετε το προηγούμενο βήμα καλύτερα. Αυτά είχαμε να σας δείξουμε εδώ παρέα με την Τζόση. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Σύντομα κοντά σας και με ακόμα ένα επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube. Να είστε καλά. Γεια σας.